Αγαπητοί φίλοι και φίλες, γεια σας. Σήμερα θα παρουσιάσουμε ένα αντικεραφνικό τύπου SPV240D της Hager. Το αντικεραφνικό αυτό είναι εσωτερικής προστασίας και χρησιμοποιεί απαγωγούς υπερτάσεων SPDS για να προστατέψει ηλεκτρικές συσκευές που προκαλούνται στιγμιαία από υπερτάσεις που προκαλούνται από κεραφνικά πλήγματα. Πάμε αμέσως να ανοίξουμε τη συσκευασία για να δούμε τι περιέχει. Ανοίγουμε το κουτί και βλέπουμε μέσα το αντικεραφνικό πίνακα, το οποίο το τοποθετεί ηλεκτρολόγος επάνω στο πίνακά μας για να προστατέψουμε τον εξοπλισμό μας από υπερτάσεις και από βραχικυκλώματα που μπορούν να τύχουν. Είναι απαραίτητο και σημαντικό στο σημείο αυτό να αναφέρουμε ότι ένας κεραφνός όταν πέφτει έχει τάση 1.200.000 βολτ, το οποίο μπορεί να αποβεί μοιραίο για τις συσκευές μας και για μας τους ίδιους. Αυτό εδώ πέρα είναι το αντικεραφνικό. Το βλέπουμε και από άλλη πλευρά. Εδώ πέρα το μοντέλο είναι το SPV040D. Είναι της Hager, εταιρεία Hager, και θεωρείται απαραίτητο σε ένα σύγχρονο πίνακα και όχι μόνο. Να θυμάστε ότι το αντικεραφνικό θα σας προστατεύσει και εσάς και την εγκατάστασή σας όταν θα πέσει ένας κεραφνός. Επίσης πρέπει να σημειώσουμε ότι πρέπει να έχετε και καλή γείωση για να λειτουργήσει. Εδώ μέσα υπάρχει και ένα φυλάδιο οδηγιών της ίδιας εταιρείας για να το τοποθετήσει ο ηλεκτρολόγος σας. Αυτό σε συνδυασμό και με το ρελέ διαφυγής θα κάνει τη δουλειά του. Αν και το αντικεραφνικό μπαίνει για συγκεκριμένο λόγο, όπως το λέει και η λέξη, είναι για προστασία από κεραφνούς. Αυτό ήταν το βίντεο μας σήμερα. Μην ξεχάσετε να αναβαθμίσετε τον πίνακά σας με ένα αντικεραφνικό της εταιρείας Hager ή κάποιας άλλης. Εγώ θα σας συνιστούσα το εν λόγω αντικεραφνικό για να έχετε μία προστασία. Πρέπει όλα τα σπίτια, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και σε όλο τον κόσμο, να περιέχουν στον πίνακά τους μέσα ένα αντικεραφνικό. Αυτά από μένα, ως το επόμενο βίντεο, να είστε καλά. Παραμείνετε ασφαλείς.